σου και βλέπω έχεις ανάψει την κάμερα. Για άλλη μια φορά επάμερα, να με μπροστά στην κάμερα. Και βλέπω τον εαυτό μου σκατά από τα γάρατα πολλά. Και έτσι όπως το δίνω μαγκά μου κάνουμε τη διαφορά. Και βλέπω την κυρά να ανεβαίνει από τις σκάλες. Έχω ρήμες κι άλλες, άμα θέλεις πάρτες, φευγάτες και νάτες. Έχουν γυαλί που αποφεύγουν οι πιο πολλοί να βλέπουν τα μάτια τους όταν τους δείχνει κάμερα. Μια στιγμή τα δικά μου φαίνονται και δεν με νοιάζει. Ο άρθρος συνεχίζει πάλι και αυτό σχεδιάζει. Και σου το δίνω γιατί τώρα πρέπει να φύγω. Και για άλλη μια φορά συνεχίζω πάλι και ρίχνω τις ρίζες μου λίγο μέσα αυτό που θέλω να φύγω. Ξετυλίγω τη ρήμα μου και σε φύγω. Εκεί που φύγω δεν ξέρω καν αν θα απομείνω. Γιατί αν θα μείνω κάπου θα φύγω και θα κλείνω. Τσιντουράκης! Τρελός. Το πέταξε το γάρο, όχι το. Λοιπόν. Το πήγε το γάρο, έλα. Πάω πάνω. Πήγαινε πάνω. Χάρηκα Χάρηκα και εγώ. Παναγιώτης Τσιντουράκης. Κλασμένος από τους μπάφους.